μπορείτε να μου πείτε τι στόχους έχει για φέτος η ομάδα της Χιάθ? Κοίταξε, για μας η ομάδα της Χιάθ είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας της. Και ο βασικότερος στόχος, θα αναφερθώ αναλυτικότερα, ο βασικότερος στόχος είναι να πρωταγωνιστεί. Γιατί πρέπει να πρωταγωνιστεί? Πρέπει να πρωταγωνιστεί γιατί η Σκιάθος είναι ένα τοπονύμιο ισχυρό και δεν μπορεί να διαθέτει αθλητικό όμιλο και ποδοσφαιρική ομάδα η οποία να είναι ουραγός. Γι' αυτό λοιπόν κάνουμε προσπάθεια, προσπαθώντας να συνδυάσουμε τα παιδιά που προέρχονται από τη Σκιάθο και να τα παντρέψουμε με κάποιους φίλους αθλητές που έχουν έρθει από τον Βόλο. Προσπαθήσαμε, ξεκινώντας την προσπάθεια από πέρυσι που ήταν ιδιαίτερα επιτυχημένη, και συνεχίζουμε και φέτος. Έχουμε κάνει ένα πολύ καλό σύνολο, έχουμε δημιουργήσει μια πολύ καλή ατμόσφαιρα. Όλα τα παιδιά νιώθουν και λειτουργούν σαν μια οικογένεια. Και προσπαθούμε να πρωταγωνιστούμε, αλλά και ταυτόχρονα να δώσουμε ευκαιρία σε όλα τα μέλη της ομάδος να παίξουν ποδόσφαιρο. Και βέβαια αυτοί οι παίκτες που έχουν έρθει φέτος καταρχήν είναι εξαιρετικοί χαρακτήρες, τους γνώριζα προσωπικά και τους γνώριζα, αλλά είναι και παίκτες οι οποίοι έχουν τεράστια διαδρομή στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο και ήρθαν να παίξουν πλέον για το χόμπι τους και λόγω κάποιες γνωριμίες που είχα εγώ και ο κύριος Τσάγκαρης, που είναι ο αντιπρόεδρος της ομάδας. Λοιπόν, αυτοί οι παίκτες είμαι πεπισμένος ότι μπορούν να βοηθήσουν τα μικρότερα παιδιά της ομάδας. Θα μάθουν από αυτούς, ήδη δηλαδή φαίνεται η παρουσία αγωνιστικά και θα προχωρήσουμε με αυτό το δεδομένο, δηλαδή στόχος να πρωταγωνιστούμε, όχι απαραίτητα για να κάνουμε προεδρισμό, αλλά γιατί θέλουμε να πρωταγωνιστούμε, θέλουμε να μιλάνε για μας και να μην μας απαξιώνουν, και ταυτόχρονα βέβαια να δίνονται ευκαιρίες στα νέα παιδιά να πάρουν εμπειρίες, διότι σε αυτούς θα πρέπει να βασιστούμε, στα νέα παιδιά και στις ακαδημίες που έχουμε δημιουργήσει. Δεν μπορούμε εσαΐ να κάνουμε εισαγωγή ποδοσφαιριστών από τον Βόλο. Ταυτόχρονα όμως, αν η πορεία το καταδείξει, δεν λέμε ότι ερωτοτροπούμε, θα έλεγα, με την ιδέα του πρωταθλητισμού και του κυπέλου, γιατί και στα δύο ξεκινήσαμε ιδιαίτερα δυνατά. Στο πρωτάθλημα έχουμε 2 νίκες με σκορ, με άνετα σκορ, και μάλιστα τα σκορ πολύ νωρίς, που σημαίνει ότι η ομάδα έχει δυναμική. Και στο κύπελο περάσαμε εύκολα στον πρώτο γύρο. Ο αντίπαλος μας για το δεύτερο γύρο, και αυτός είναι εύκολος, μάλλον θα περάσουμε εύκολα. Λοιπόν, δεν το κρύβω ότι όλοι μας ερωτοτροπούμε με την ιδέα ενός τίτλου. Οπότε έχετε απότερο στόχο το κύπελο για φέτος. Και το πρωτάθλημα. Και το πρωτάθλημα. Στόχο, δεν θα έλεγα στόχο ντε και καλά. Στην άκρη του μυαλού μας όμως είναι και αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο για τις δηλώσεις του και εύχομαι καλή επιτυχία για τη φετινή σεζόν. Εσείς καλή συνέχεια στην προσπάθεια που κάνατε, καλή επιτυχία. Μου άρεσε ιδιαίτερα η προσπάθειά σας. Εμπλουτίστε την λιγάκι και με δικές σας ιδέες, όχι μόνο μεταφορά ειδήσεων. Okay.